Ναι, ρε, ακρισικά το ρόλο, τι είναι η οφειλία. Ριχάρδος είναι. Άντε και εσύ. Και η μάνα μου μπορεί να παίξει οφειλία. Και η κοπέλα μπορεί να παίξει οφειλία. Α, ναι, και γιατί δεν την παίζει τότε, σιγά. Τρομερή ιδέα, έλα πει. Ελάτε ρε παιδιά, δεν είναι δυνατόν να φέρετε μια άσχετη να παίξει την Δεν οφειλία. είναι καθόλου άσχετη και εξάλλου ίδια προσφέρει. Προσφέρει. Ορίστε, μόνο της Ας πάρε και το τσοτάκι. Φοράτε άσπρο και είναι το άσπρο είναι... Λοιπόν, το όνομά σας. Νεκταρία. Νεκταρία μου, άκουσα. Αυτή εδώ πέρα είναι μια πάρα πολύ απλή σκηνή. Είναι τρομερά δύσκολη σκηνή, Νεκταρία. Αντικό αυτό. Λοιπόν, Νεκταρία, άκουσε με. Ο Άμλετ τα έχει με την οφειλία, εντάξει. Αλλά επειδή τώρα του έχουν συμβεί διάφορα προβλήματα στο οικογενειακά, με τη μάνα, τον πατέρα του, το θείο του κτλ. Δεν μπορεί να ασχοληθεί μαζί τη. Δεν τη φέρετε έτσι λίγο πούστικα. Αλλά δεν να καταλάβει να συλλάβει το παιδί. Τσαντίζεται λοιπόν και τη λέει στο μοναστήρι άντε. Στη δική μας εδώ περίπτωση το μόνο που προλαβαίνει να πει η οφειλία, μην ανησυχείς, είναι αφέντη μου. Εντάξει. Ο Άμλετ λέει στο μοναστήρι άντε, η οφειλία λέει αφέντη. Το δοκιμάζουμε. Θα σου πούμε εμείς πώς ακριβώς θα το πεις. Καλή επιτυχία.